Στα ATM των τραπεζών έχουν σπεύσει από χθες βράδυ και οι Καλαματιανοί για να κάνουν ανάληψη χρημάτων μετά την εξαγγελία του Πρωθυπουργού για διενέργεια δημοψηφίσματος. Περιμένει να βγάλει χρήματα. Από τις, εγώ ήρθα 9 η ώρα, εντάξει 9 η ώρα ήταν 4-5 άνθρωποι, τώρα είναι από την πλέον πιο πολύ. Περισσότερο. Θεωρείτε ότι υπάρχει πανικός, έχει επικρατήσει πανικός στον κόσμο ή απλά βγάζουν για... Δηλαδή ζείτε κάθε μέρα την καθημερινότητα εδώ έξω από το ATM. Ναι, δεν θα το πεις πανικό, αλλά εντάξει, έχει μεγαλύτερη κινητικότητα από... Δηλαδή αυτόν τον κόσμο δεν τον βλέπεις εύκολα. Βέβαια, οι περισσότεροι, όπως λένε, παίρνουν χρήματα για την κάλυψη των καθημερινών αναγκών τους, όπως κάνουν κάθε εβδομάδα και δεν φοβούνται για τίποτε άλλο. Γιατί στερέψαν τα λεφτά. Τα βγάλεις τώρα. Τα βγάλω, ναι. Γιατί φοβήθηκες. Όχι, δεν φοβήθηκα, κάνω τις δουλειές μου. Ναι. Δεν υπάρχει ακόμα κράκ, ούτε στάση πυρομών. Απλά είναι αυτά για τον κόσμο. Απλά είναι, θεωρείς ότι είναι ένας πανικός για τον κόσμο. Ναι. Υπάρχουν βέβαια και αυτοί που λένε ότι έχουν πολύ λίγα, αλλά καλού κακού τα παίρνουν και αυτά. Ναι, έχω τα πολλά. 100 ευρώ έχω μέσα. Ούτε δουλειά έχω. Και τα βγάζετε τι για φοβόσαστε. Όχι, να έχω σπίτι μου, να πάρω που λέει λίγο ψωμί, κάτι στα παιδιά μου. Εδώ όμως έχει ουρά, βλέπω. Είναι χάλια. Χάλια είναι. Όχι, δεν φοβόμαστε. Κάτι λίγα που έχουμε και τα χρειαζόμαστε, θα τα βγάλουμε. Όμως ένα πανικό στον κόσμο, θεωρείτε ότι είναι δικαιολογημένος ο πανικός. Ναι, δικαιολογημένος. Είναι με αυτά που ακούει, είναι δικαιολογημένος. Όσο δικαιολογημένα αυτά που ζητάνε οι δανείς, όσο δικαιολογημένα και ο κόσμος είναι βάλει αυτά. Άμα θεωρείτε λογικό να μας εξαθλιώσουν. Εσύ θα βγάλεις χρήματα απλά για να έχεις ή... Δεν έχω μείνει με 10 ευρώ για... Για αυτό το λόγο, όχι για αυτό το άλλο. Και χθες το βράδυ έξω ήμουν, εδώ θα μπορούσα να περάσω, για την παραλία πέρασα, δεν σταμάτησα. Είσαι ψύχρεμος. Ναι, άμα δεν είμαστε ψύχρεμοι, καλύτερα να φύγουμε. Θα βγάλω γιατί δεν έχω. Βγάζετε γιατί για να περάσετε αυτές τις μέρες ή απλά επειδή υπάρχει αυτός ο πανικός. Για αυτές τις μέρες. Για να περάσετε ή απλά θέλετε να μην τα χάσετε. Περάσουμε, θέλουμε να βγάλουμε παιδί μου. Έχουμε μικρά παιδιά. Τι κάνουμε. Όσο για τη διενέργεια δημοψηφίσματος, όλοι τώρα αναμένουν τις εξελίξεις. Θα πρέπει να πρέπει να δούμε σε τι θα βάλουν δημοσίευση. Ακόμα δεν έχουμε μια σταθερή εικόνα. Ακόμα δεν ξέρουμε τι είναι αυτό το πράγμα. Λένε κάποια γενικά. Θα περιμένουμε να ενημερωθούμε και θα αποφασίσουμε. Καλό είναι από μια μεριά. Καλό είναι να αποφασίσει και ο ελληνικός λαός. Δεν χρειάζεται να αποφασίζουν πάντα οι άλλοι για μας. Αλλά πιστεύω ότι θα έχει θετικό αποτέλεσμα. Εγώ καλή τη θεωρώ. Τι άλλο να κάνει. Ό,τι μπορούσε έκανε ο άνθρωπος.